Καλημέρα, καλημέρα. Μια φανέ οκταγκώδη μας σήμερα. Δεν την έχω βάλει, αλλά αύριο μεθαύριο θα την βάλω. Πού είμαστε? Φιλιππούπολη, στα 30 χιλιόμετρα από τη Φιλιππούπολη. Δύσκολα εδάφια εδώ, με πολύ μεταλλεωμένα χώματα. Κάνουμε παρουσία του Golden Mask. Ένα συν που δουλεύει στα 18 kHz. Βλέπετε το θέαμα και το μηχάνημα. Λοιπόν, επίδειξη στον αέρα πώς δουλεύει με τα κέρματα. Βλέπετε πόσο απλό είναι το μηχάνημα. Όλα είναι αυτόματα. Αυτό είναι με το αυτόματο ground balance. Με το αυτόματο ground balance. Πολύ σταθερό μηχάνημα. Το πενίο 25x30 πόντους. Και είναι οι φίλοι μας που τώρα ξεκινάνε. Ναι, και στη τιμή που είναι για πρωτάριδες που τώρα ξεκινάνε με το χόμπι μας. Είναι ένα απλό μηχάνημα χωρίς πολλά κουμπιά για να μπερδεύετε. Καθένας. Πανεύκολο στη χρήση και πολύ ελαφρύ. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βλέπετε το κέρμα που το σίδερο δεν το πιάνει, δεν ακούγεται κανένα σήμα. Τώρα είμαστε σε 10 λεπτά. Πολύ καθαρό σήμα. Πάρα πολύ καθαρό. Και στο περίπου 26 πόντους. Και 30. Αδυναμεί λίγο το σήμα, πάει στο 30 και στο 30 το πιάνει. Πάμε σε 50 λεπτά. «32 πόντους». Εκεί αδυναμεί λίγο το σήμα. Πάμε σε ένα level. Πολύ καθαρό και δυνατό σήμα. Γύρω στους 36 πόντους. Και αυτό στον αέρα. Τώρα με την κασμά. Κανένα ήχο και είναι μεγάλο το κάσμα. Και συνήθως όλα τα μηχανήματα, τα μεγάλα αντικείμενα τα πιάνουνε. Βλέπεις πως το μηχάνημα μαζί με το κασμά πιάνει το ευγενή μέταλλο. Και δεν μπερδεύεται καθόλου. Αυτό λίγα μηχανήματα το κάνουν σε αυτή την κατηγορία. Ωραία.